Καλημέρα. Χαίρετε. Πολλές φορές τα μαθήματα θαυμάτων, αλλά και διάφοροι πνευματικοί δρόμοι, μιλούν για το φως. Το φως λοιπόν περικλεί μέσα του συμβολικά και αόριστα κάτι πέρα από τον κόσμο των μορφών. Ωστόσο, ακόμα και μέσα σε αυτόν, μπορεί να μας δώσει μία νήξη για το τι είναι η αγάπη. Παίρνοντας για παράδειγμα το φως του ήλιου, τέγγει επί δικαίων και αδίκων. Δεν έχει προτίμηση αν θα φωτίσει πάνω σε αγαθούς ή σε κάτι όμορφο ή σε σκουπίδια. Θα φωτίζει εξίσου. Ας προσεγγίσουμε λοιπόν το σημερινό μάθημα από αυτή την οπτική γωνία, ενθυμούμενη και εκείνη την άσκηση που έλεγε «Το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μου». Τώρα όλα αυτά γίνονται αγάπη. Ας το δούμε μέσα από την ποίηση. Σπαλώ τα βλέφαρά μου, εντός μου φως. Θα ανοίγω φως παντού, όλο φως τριγύρω. Και λέω, ήλιε, τι θάνατος λαμπρός μέσα σε μια τέτοια θεία φωτοπλημμύρα. Δείτε το σαν την έννοια της αγάπης αυτό. Αυτό από τη Μελισσάνθη και ο Νικηφόρος Βρετάκος έγραφε. Δεν ξέρω, μα δεν έμεινε καθόλου σκοτάδι. Ο ήλιος χύθηκε μέσα μου από 1000 πληγές. Το πιο καθαρό λοιπόν πράγμα της δημιουργίας είναι η αγάπη. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο μάθημα 127. Δεν υπάρχει άλλη αγάπη εκτός από του Θεού. Μας λέει ο σκεπτόμενος, έχει ένα διάλογο με τα μαθήματα θαυμάτων σήμερα και λέει «Αγαπάω τις ηλιόλουστες μέρες, αγαπάω τα παιδιά μου, αγαπάω το καλό κρασί και το Μότσαρτ, αγαπάω το Θεό. Αλλά γιατί αγαπάω με διαφορετικό τρόπο το καθένα, διαφοροποιείται η αγάπη». Ωραία σκέψη κάνει ο σκεπτόμενος. Το απαντούν τα μαθήματα θαυμάτων. Ίσως να νομίζεις ότι διαφορετικά είδη αγάπης είναι δυνατά. Ίσως να νομίζεις ότι υπάρχει ένα είδος αγάπης για τούτο, ένα είδος αγάπης για εκείνο, ένας τρόπος να αγαπάς κάποιον, ένας άλλος τρόπος να αγαπάς κάποιον άλλον. Η αγάπη είναι μία. Δεν έχει χωριστά μέρη. Ούτε βαθμούς, ούτε είδη, ούτε επίπεδα, ούτε διαφορές, ούτε διακρίσεις. Είναι όπως ο εαυτός της, ίδια και απαράλλαχτη πέρα ως πέρα. Ποτέ δεν μεταβάλλεται σε σχέση με διαφορετικά πρόσωπα ή καταστάσεις. Είναι η καρδιά του Θεού και του Υιού Του επίσης. Λέτε λοιπόν εδώ ότι δεν διαφοροποιείται η αγάπη. Όμως ομολογεί ο σκεπτόμενος. Η αλήθεια είναι ότι δεν νιώθω ότι τους αγαπάω όλους και μερικές φορές και με αυτούς που αγαπώ εξοργίζομαι. Εκείνη τη στιγμή τι γίνεται η αγάπη, ρωτάει. Αυτή η ερώτηση. Το νόημα της αγάπης δεν είναι φανερό σε κάποιον που νομίζει ότι η αγάπη μπορεί να αλλάζει. Δεν βλέπει ότι πρέπει να είναι αδύνατο να αλλάξει κανείς την αγάπη. Και έτσι νομίζει ότι μπορεί πότε να αγαπά και πότε να μισεί. Νομίζει επίσης ότι η αγάπη μπορεί να δοθεί σε κάποιον και να παραμείνει ο εαυτός της, αν και παρακρατείται από άλλους. Να πιστεύει κανείς αυτά τα πράγματα για την αγάπη σημαίνει ότι δεν την καταλαβαίνει. Αν θα μπορούσε η αγάπη να κάνει τέτοιες διακρίσεις, θα έπρεπε να κρίνει μεταξύ του δικαίου και του αμαρτωλού και να αντιλαμβάνεται τον Υιό του Θεού σαν χωριστά μέρη. Μας λέει λοιπόν εδώ ότι η αγάπη του Θεού δεν κάνει διακρίσεις και δεν αφαιρεί ώρες από την αγάπη Του. Τώρα θύμωσα μαζί σου, δεν σε αγαπώ. Αλλά κάπως έτσι τη βιώνουμε εμείς την αγάπη. Στα μαθήματα θαυμάτων λοιπόν γίνεται μία διαφοροποίηση ανάμεσα στην αγάπη του εγώ και στην αληθινή αγάπη και μας καλεί να καθαρίσουμε το νου μας από την ψευδαίσθηση που μας προσφέρει το εγώ ως αγάπη για να μείνει καθαρή, ακέραιη, πλήρης, θεραπευτική η αγάπη που νιώθουμε στα βάθη μας και που είναι η αγάπη του Θεού. Ναι, και όπως μας λέει είμαστε η αγάπη του Θεού. Άρα η φύση μας είναι να μην κάνει διακρίσεις. Αλλά ταυτιζόμενοι με τον ιδιαίτερο εαυτό κάνουμε διακρίσεις βεβαίως. Αφού κάνουμε
Και ιδιαίτερες σχέσεις. Ιδιαίτερες σχέσεις και ιδιαίτερες προτιμήσεις. Λέμε αγαπώ το παγωτό, αγαπώ πολύ ωραία αυτό το τοπίο, αλλά αγαπώ και τα παιδιά μου ή το σύντροφό μου. Ωστόσο, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι διαφορετικά είδη αγάπης. Δεν αγαπώ με το ίδιο τρόπο το καθένα. Ακριβώς. Αυτό μπορεί να έχει και συνέπειες, να μας φέρνει και σύγκρουση, ενδεχομένως. Ναι. Η αγάπη δεν μπορεί να κρίνει. Όπως είναι διαίρετη η ίδια, έτσι κοιτάζει τα πάντα ως ένα. Το νόημά της έγκυται στην ενότητά της. Πρέπει λοιπόν να είναι ασύλληπτη στο νου που νομίζει ότι η αγάπη μεροληπτεί ή είναι διαιρεμένη, Μαρία. Ακριβώς, δηλαδή εδώ μιλάμε για κάτι που δεν το καταλαβαίνουμε έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή έχουμε τελείως διαφορετική γνώμη για την αγάπη και άλλου τύπου εμπειρία. Ναι. Οπότε και η πληροφορία είναι διαφορετική και η εμπειρία μας διαφορετική από αυτά που μας λέει, αν και είναι λογικά αυτά τα οποία μας λέει. Έτσι θα έπρεπε να είναι. Με το νου μας τα καταλαβαίνουμε, αλλά η εμπειρία μας δεν μπορεί να το επιβεβαιώσει. Ναι. Δεν υπάρχει άλλη αγάπη εκτός από την αγάπη του Θεού και όλη η αγάπη δική του είναι. Δεν υπάρχει καμιά άλλη αρχή που να κυβερνά εκεί που δεν υπάρχει αγάπη. Η αγάπη είναι ένας νόμος που δεν έχει αντίθετα. Η πληρότητά της είναι η δύναμη που κρατά τα πάντα ενωμένα. Ο σύνδεσμος μεταξύ του Πατέρα και του Υιού που τους κρατά και τους δύο για πάντα ως ένα. Τι σημαίνει αυτό? Ας δούμε. Η αγάπη δεν είναι συναίσθημα, ούτε ψυχολογική κατάσταση. Η αγάπη είναι ταυτότητα. Οπότε λέγαμε ότι η αγάπη είναι ανώτερη νοημοσύνη. Τώρα πήγε ακόμα πιο πέρα. Είναι ταυτότητα. Δηλαδή, χαρακτηρίζουμε την αγάπη συναίσθημα ή άντε ψυχολογική κατάσταση. Όμως τα μαθήματα θαυμάτων πολύ ξεκάθαρα μας αποκαλύπτουν ότι αφού ο πατέρας είναι αγάπη και ο Υιός αγάπη επίσης είναι, άρα η ταυτότητά τους είναι ίδια, είναι η εσωτερική μας ποιότητα η αγάπη. Αυτό είμαστε. Δηλαδή, κανονικά άμα μας ρωτάνε τι είσαι, θα πρέπει να απαντάμε αγάπη. Έτσι. Ναι, αυτό. Ούτε άνθρωπος, ούτε γυναίκα, ούτε η Ιουλία, ούτε τίποτα από αυτά. Θα πρέπει να λέμε αγάπη όταν πραγματικά μιλάμε για τον εαυτό. Γιατί αυτή είναι η λειτουργία μας. Ναι. Και μερικές φορές το νιώθουμε. Ναι, αλήθεια είναι. Έχουμε τέτοιες στιγμές. Ευτυχώς. Αλλά δεν φανταζόμαστε ότι αυτές οι στιγμές, επειδή είναι πιο λίγες από τις άλλες, πολύ λιγότερες από τις άλλες, ότι μπορεί πράγματι αυτή να είναι η ταυτότητα. Και όταν λέμε λίγες, εννοούμε της καθαρής αγάπης, γιατί συνέχεια μπορεί να νιώθουμε ότι αγαπάμε πρόσωπα και πράγματα, αλλά για την καθαρή αγάπη, που δεν έχει διάκριση και όπου γυρίσει το μάτι του σώματος, ό,τι κοιτάξει με αγάπη θα το δει, αυτές είναι κάποιες φευγαλαίες στιγμές που νιώθουμε ένα με όλα. Θα έλεγα αυτές τις στιγμές της ενότητας, ακριβώς αυτές τις στιγμές είναι οι στιγμές αγάπης, γιατί λειτουργούμε έτσι ενωμένοι με όλα, αφού η αγάπη είναι και ενότητα. Άρα λοιπόν όλες τις άλλες στιγμές είμαστε κάπως αλλιώς. Το ονομάζουμε αγάπη, αλλά δεν είναι ακριβώς αυτό που είναι η αγάπη του Θεού. Είναι η αγάπη δικιά μας. Στα βάθη μας αυτό είμαστε. Ναι. Καμιά σειρά μαθημάτων που σκοπός της είναι να σε διδάξει να θυμηθείς ποιος πραγματικά είσαι, δεν θα παρέλειπε να τονίσει ότι δεν μπορεί ποτέ να υπάρξει διαφορά ανάμεσα σε αυτό που πραγματικά είσαι και σε αυτό που είναι η αγάπη. Εδώ φαίνεται ότι είναι ταυτότητα. Ναι. Το νόημα της αγάπης είναι το δικό σου νόημα και το μοιράζεσαι με τον ίδιο το Θεό. Το νόημα του εαυτού, ο σκοπός του εαυτού, η λειτουργία, όλο αυτό είναι δικό μας. Αυτό είμαστε εννοεί. Διότι αυτό που είσαι είναι ό,τι αυτός είναι. Δεν υπάρχει άλλη αγάπη εκτός από τη δική του και ό,τι αυτός είναι το κάθε τι που υπάρχει. Δεν υπάρχει τίποτα που να περιορίζει τον εαυτό του και έτσι είσαι και εσύ απεριόριστος. Άρα η Ιουλία εδώ μας λέει ότι στον τρόπο που αγαπάμε μπορούμε να είμαστε απεριόριστοι. Ναι. Μπορούμε να αγαπάμε χωρίς όρια. Αυτή είναι το να έχω μια εμπειρία αιωνιότητας, το να συνδεθώ με εκείνη την αγάπη μέσα μου που είναι χωρίς όρια, χωρίς περιορισμούς, χωρίς χωρόχρονο. Εάν ήμασταν έτσι, είναι πολύ πιθανό
ότι θα είχαμε πολύ λιγότερα βάσανα έως και καθόλου. Δεν θα είχαμε καθόλου. Γιατί δεν θα είχαμε να προστατεύσουμε αυτό που αγαπάμε, το Και δικό μας. δεν θα υπήρχε και απειλή από πουθενά. Ακριβώς. Και να απαντήσουμε στη Ρόρη που ρωτάει μήπως είναι ιδιότητα. Όχι, δεν είναι ιδιότητα. Είναι ταυτότητα. Έχει διαφορά η ιδιότητα από την ταυτότητα. Η ιδιότητα είναι μέρος της ταυτότητας. Η ταυτότητα είναι το όλο. Ναι. Κανένας από τους νόμους που υπακούει ο κόσμος δεν μπορεί να σε βοηθήσει να συλλάβεις το νόημα της αγάπης. Ό,τι πιστεύει ο κόσμος πλάστηκε για να κρύψει το νόημα της αγάπης και να το κρατήσει κρυφό και σκοτεινό. Δεν υπάρχει ούτε ένας κανόνας που υποστηρίζει ο κόσμος που να μην παραβιάζει την αλήθεια για αυτό που είναι η αγάπη και επίσης για αυτό που εσύ είσαι. Μας ταυτίζει τελείως με την αγάπη εδώ. Ναι, και σε ένα από τα μελλοντικά μαθήματα μας το λέει και πολύ καθαρά. Αφού ο Θεός είναι αγάπη, Το ίδιο είμαι κι εγώ. ναι. Μην αναζητάς να βρεις τον εαυτό σου μέσα στον κόσμο. Η αγάπη δεν βρίσκεται στο σκοτάδι και στο θάνατο. Όμως είναι απόλυτα φανερή στα μάτια που βλέπουν και στα αυτιά που ακούν τη φωνή της αγάπης. Εξαρκούμεθα σήμερα ελευθερώνοντας το νου σου από όλους τους νόμους που νομίζεις ότι πρέπει να υπακούς. Από όλους τους περιορισμούς κάτω από τους οποίους ζεις και από όλες τις αλλαγές που νομίζεις ότι είναι μέρος του ανθρώπινου πεπρωμένου. Ενδιαφέρον. Ναι. Σήμερα κάνουμε το μοναδικό μέγιστο βήμα που ζητά αυτή η σειρά μαθημάτων καθώς προχωρείς προς το στόχο που έχει θέσει. Αν πετύχεις έστω και την πιο αμυδρή σύλληψη του νοήματος της αγάπης σήμερα, θα έχεις προχωρήσει προς την απελευθέρωσή σου μια απόσταση δίχως όρια και χρόνια αναρρύθμιτα. Μαζί λοιπόν, ας είμαστε χαρούμενοι να δώσουμε λίγο χρόνο στο Θεό σήμερα και ας κατανοήσουμε ότι δεν υπάρχει καλύτερη χρήση του χρόνου από αυτήν την εξάσκηση, σε αυτό που μας ζητάει σήμερα να εξασκηθούμε. Να σημειώσουμε εδώ λοιπόν ότι ο κόσμος που έχουμε φτιάξει βάζει περιορισμό στην αγάπη. Έτσι ζούμε μέσα σε έναν κόσμο που ενώ είμαστε η αγάπη και θα έπρεπε να λειτουργούμε έτσι, ο κόσμος λειτουργεί αντίθετα, εμποδίζοντας την αγάπη να εκφραστεί. Ο εσωτερικός μας κόσμος, πεποιθήσεις μας μέσα. Και όχι μόνο, πόσο πολύ αγωνιζόμαστε για να αξίζουμε την αγάπη, Ναι. για να ζητήσουμε την αγάπη. Αυτό είναι το άκρο όταν. Αποξενωνόμαστε από τον εαυτό μας, από την αλήθεια μέσα μας, παίρνουμε το σχήμα του δοχείου, σαν να είμαστε έναν υγρό που παίρνει το σχήμα του εκάστοτε δοχείου, αλλάζει συνέχεια ο εαυτός αναζητώντας κάπου να κουμπίσει σταθερά και να νιώσει ότι αγαπιέται. Και πόσο βασανιζόμαστε για να γίνουμε αυτό. Μεγάλο βάσανο. Και πώς λέμε ένας στον άλλον από μικρά παιδιά ακόμα. Δεν σ' αγαπώ, έκανες αυτό. Ναι. Δεν σ' αγαπάει η μαμά, γι' αυτό. Πού να δεις ότι δεν θα σ' αγαπάει και ο Θεός γιατί το έκανες. Έτσι λοιπόν, αν καθίσετε να σκεφτείτε το ρούχο που φοράω, οι επιλογές που κάνω στη ζωή μου, ο τρόπος που μιλάω, είναι εκκλήσεις για αγάπη. Προσπαθούμε να είμαστε αγαπητοί στους άλλους, αρεστοί, αποδεκτοί. Γι' αυτό μας λέει το Άγιο Πνεύμα σε κάποιον που είναι θυμωμένος. Αυτό που βλέπει είναι κραυγή για αγάπη. Κραυγή για αγάπη. Κραυγή για αγάπη ίσον κραυγή να θυμηθεί τον εαυτό του ότι είναι η αγάπη. Και ναι, Δήμητρα που ρωτάς αν η αγάπη είναι η φώτιση, όχι, είναι κάτι περισσότερο. Θα έλεγα ότι η φώτιση είναι η επίγνωση ότι είναι η αγάπη. Και η βίωσή της, η εκδήλωσή της με κάθε τρόπο. Αυτό είναι φώτιση στην πράξη. Για 15 λεπτά, 2 φορές σήμερα, απόδρασε από κάθε νόμο στον οποίο πιστεύεις τώρα. Άνοιξε το νου σου και αναπαύσου. Οποιοςδήποτε μπορεί να αποδράσει από τον κόσμο που φαίνεται να σε κρατά φυλακισμένο, αν δεν τον θεωρεί πολύτιμο. Να κρατήσουμε στο νου μας ότι δεν μιλάει αυτή τη στιγμή για τον κόσμο εκεί έξω. Μιλάει για τον κόσμο μέσα μας, για τις πεποιθήσεις οι οποίες μας περιορίζουν, μας φοβίζουν και κάνουμε πράγματα για να αμυνθούμε απέναντι σε ό,τι νομίζουμε ότι μας απειλεί. Και τις οποίες τις θεωρούμε πολύτιμες, γιατί σε αυτές έχουμε αποδώσει εγκυρότητα και αξία αλήθειας. Αλλά είναι αληθινές οι πεποιθήσεις που φιλοξενούμε στο νου μας ή είναι απλώς επιλογές ενός μισοκοιμισμένου ή τελείως ενύπνο νου. Ναι. Απόσυρε όλη την αξία
που έχεις επενδύσει στις πενιχρές προσφορές του και τα ανόητα δώρα του και άφησε το δώρο του Θεού να τα αντικαταστήσει όλα αυτά. Κάλεσε τον πατέρα σου βέβαιος ότι η φωνή του θα απαντήσει. Ο ίδιος το έχει υποσχεθεί αυτό. Και ο ίδιος θα βάλει μια σπίτια αλήθειας μέσα στο νου σου. Όποτε εγκαταλείψει μια ψευδή πεποίθηση, μια σκοτεινή ψευδαίσθηση της ίδιας σου της πραγματικότητας και του νοήματος της αγάπης, αυτός θα βάλει μια σπίθα αλήθειας μέσα στο νου σου. Έτσι θα λάμψει ανάμεσα στις μάταιες σκέψεις σου σήμερα και θα σε βοηθήσει να καταλάβεις την αλήθεια της αγάπης. Με αγάπη και καλοσύνη θα κατοικήσει αυτός μαζί σου, καθώς αφήνεις τη φωνή του να διδάξει το νόημα της αγάπης στον αγνό και δεκτικό σου νου. Και αυτός θα ευλογήσει το μάθημα με την αγάπη. Τι όμορφο, τι ωραίο. Τι καλύτερη χρήση του χρόνου μπορεί Ναι. να γίνει. Σήμερα η λεγεώνα των μελλοντικών χρόνων της αναμονής σου για τη σωτηρία εξαφανίζεται μπροστά στο άχρονο αυτόν που μαθαίνεις. Κυριολεκτή εδώ, έτσι. Ναι, τελείως όμως, κυριολεκτή. Ας δώσουμε ευχαριστίες σήμερα που γλιτώνουμε από ένα μέλλον όμοιο με το παρελθόν. Σήμερα αφήνουμε το παρελθόν πίσω μας για να μην το θυμηθούμε ποτέ πια, να μην χρησιμοποιήσουμε τον παλιό τρόπο σκέψης εννοεί. Ακριβώς. Και υψώνουμε το βλέμμα μας προς ένα διαφορετικό παρόν, όπου ένα μέλλον ανατέλει διαφορετικό από το παρελθόν σε κάθε χαρακτηριστικό του. Είναι λοιπόν ένα νέο ξεκίνημα. Ο κόσμος στη βρεφική του ηλικία είναι μόλις νεογέννητος και θα τον παρατηρούμε να μεγαλώνει σε υγεία και δύναμη για να εκπέμπει την ευλογία του σε όλους αυτούς που έρχονται να μάθουν πώς να παραμερίζουν τον κόσμο που νόμισαν ότι πλάστηκε με μίσος για να είναι ο εχθρός της αγάπης. Πράγματι, μπορούμε να το δούμε από αυτήν την άποψη αν θέλουμε, ότι ο κόσμος είναι εχθρός της αγάπης. Μην πάει ο νους μας όμως εκεί έξω, μέσα, ο τρόπος που σκέφτομαι, ο τρόπος που δρώ μέσα στην ημέρα, αυτά που πιστεύω για τον εαυτό μου και για τους άλλους. Μιλάει για αυτόν τον κόσμο που πλάσαμε, γιατί ο έξω είναι η προβολή αυτού του κόσμου. Και επιπλέον, όταν μιλάμε για την αγάπη που αντικαθιστά τον παλιό τρόπο σκέψης, εννοούμε έναν άλλο τρόπο που περιέχει μέσα συγχώρεση, γιατί ξαναλέμε συγχώρεση για την οποία ήδη μιλήσαμε σε προηγούμενα μαθήματα των μαθημάτων θαυμάτων, είναι η ενθύμηση του πνεύματος μέσα μας, όπου εκεί είμαστε ακέραιοι και άτρωτοι. Άρα λοιπόν η συγχώρεση είναι πραγματικά το κλειδί της ευτυχίας, γιατί ξεκλειδώνει ακριβώς αυτό, την απάλληψη, την ανέρεση αυτών που έχουμε πλάσει μέσα μας και που είναι εμπόδια στην αγάπη. Ας δούμε λοιπόν για αυτό το νεογέννητο κόσμο. Τώρα είναι όλοι τους αδέρφια μας στην αγάπη του Θεού. Να το θυμόμαστε στη διάρκεια της ημέρας, διότι δεν μπορούμε να αφήσουμε ένα μέρος μας έξω από την αγάπη μας, αν θα θέλαμε να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Τουλάχιστον 3 φορές την ημέρα σκέψου κάποιον που κάνει αυτό το ταξίδι μαζί σου και ο οποίος ήρθε να μάθει ό,τι και εσύ πρέπει να μάθεις. Καθώς έρχεται στο νου σου, δώσε του αυτό το μήνυμα από τον εαυτό σου. Και ευλογώ, αδελφέ, με την αγάπη του Θεού, την οποία μοιράζομαι μαζί σου. Διότι θα ήθελα να μάθω το χαρμόσυνο μάθημα ότι δεν υπάρχει άλλη αγάπη εκτός από του Θεού και τη δική σου και τη δική μου και όλων μας. Αυτό μας καλεί να λέμε σήμερα λοιπόν. Ναι, και στο σχόλιο που κάνει η Μέρη θέλω να το νιώσω. Κάπου το έχασα και έμεινε μια θλίψη που νιώθω μακριά. Θέλω να νιώθω αγάπη. Περιγράφει τόσο αληθινά αυτό το ξεχασμένο τραγούδι που μας λέει ότι υπάρχει κάπου ένα ξεχασμένο τραγούδι στα βάθη της μνήμης μας που έχουμε ξεχάσει τη μελωδία, όμως κάτι μέσα μας το νοσταλγεί, το θέλει. Κάπου κάτι υπάρχει και το θυμόμαστε. Αυτή τη νοσταλγία εκφράζει το μήνυμα της Μέρης. Ναι, Μέρη, έχεις πιάσει ακριβώς αυτό. Αυτό που είναι πέρα από την αγάπη που αντιλαμβανόμαστε ως αγάπη εδώ και που είναι κάτι βαθύ, αληθινό και υπέροχο όταν το νιώθουμε. Και το νιώθουμε σε αυτές τις άγιες στιγμές. Ναι, αυτό το τραγούδι που τραγουδούσαμε όλοι μαζί. Κάνοντας την άσκηση σήμερα, με
όσο γίνεται μεγαλύτερη συνέπεια, θα υπάρχει μια εμπειρία. Και με τις άλλες ασκήσεις υπάρχουν, αλλά αυτή εδώ θα λέγαμε ότι είναι μεγίστη, όπως μας το λέει και μέσα στο κείμενο. Διαβάστε το κείμενο και κάντε την άσκηση. Θα προχωρήσουμε λίγο σε μια ερώτηση που μας έχει κάνει η Ανθή. Προχωρήσουμε. Ρωτάει λοιπόν πώς ερμηνεύεται ένα όνειρο να διαρκεί από λίγες μέρες έως 100 χρόνια και κάτι ανάλογες ερωτήσεις που έχει εδώ. Εν ολίγης αυτή η ερώτηση της Ανθής λέει για ποιο λόγο ζούμε μόνο τόσο και όχι περισσότερο. Ποιος το κανονίζει. Και το δεύτερο μας λέει εμπλέκεται το δικό μου όνειρο με το όνειρο άλλου διαχωρισμένου νου και ο νους του συντρόφου μου που έχει σταματήσει να προβάλλει τη μορφή του. Γιατί τελείωσε ένα από τα εναλλασσόμενα όνειρά του ενώ εγώ συνεχίζω να προβάλλω τις μορφές μέσα στο δικό μου όνειρο κτλ. Ρωτάει λοιπόν γιατί πεθαίνουν κάποιοι, ενώ Ακριβώς. άλλοι συνεχίζουν να ζουν. Ακριβώς. Δηλαδή, γιατί ζούμε τόσο και γιατί υπάρχει θάνατος. Αυτές είναι ουσιαστικά οι ερωτήσεις. Και πώς γίνεται το θέμα της προβολής όταν κάποιος φεύγει. Έχουμε κανονίσει να υπάρχει θάνατος, γιατί έχουμε φτιάξει το αντίθετο της ζωής και νομίζουμε ότι αυτός ο θάνατος του σώματος είναι ικανός να είναι μια αντίσταση στην αιώνια ζωή. Και η απόδειξη της ύπαρξης ότι υπάρχει κάτι διαφορετικό από την αγάπη. Υπάρχει ο θάνατος, ο οποίος ξαφνικά εξαφανίζει από μπροστά μας αυτά που αγαπάμε. Είναι μια απώλεια. Άρα λοιπόν υπάρχει απώλεια, υπάρχει το κακό και δεν υπάρχει μόνο η ενότητα, υπάρχει και το αντίθετό της. Άλλωστε, όταν το εγώ θέλησε να φτιάξει έναν κόσμο τελείως διαφορετικό από του Θεού, αν ο Θεός φτιάχνει έναν κόσμο αιωνιότητας, υποχρεωτικά το μόνο που το έμενε ήταν να φτιάξει ένα κόσμο πεπερασμένο, θνητό, περιορισμένο, πάσχοντα, ασθενούντα. Και σε σχέση με τις προβολές και πώς συνδεόμαστε, ας δείξουμε εδώ έτσι μια εικόνα που μπορεί να αποτυπώσει αυτό. Ποιο δηλαδή, ότι είμαστε όλος ο νους είναι αυτό το δίκτυο, ας φανταστούμε. Και κάθε κουκκίδα, κάθε άσπρο σημείο πάνω σε αυτό το δίκτυο είναι και ένας από εμάς. Από τη στιγμή που ακουμπάμε όλοι στο ίδιο υπόβαθρο, οποιαδήποτε κίνηση κάποιου κινεί ολόκληρο το δίκτυο. Ή αλλιώς η πληροφορία κάποιος φέρνει ή παίρνει από εδώ, κινεί όλο το δίκτυο. Το δίκτυο λοιπόν γνωρίζει τι γίνεται, ο νους. Στο επίπεδο της συνείδησης όμως φτάνει ένα μέρος από αυτή την πληροφορία. Αυτό είναι το ένα επίπεδο που μπορούμε να δούμε ότι όλοι είμαστε μέσα σε αυτό. Μπορεί όμως και ο καθένας από μόνος του να είναι αυτό το δείκτη και κάθε άσπρο σημείο που βλέπετε να είναι και μία πεποίθηση. Οπότε κάθε πεποίθηση που φεύγει από εδώ, ανοίγει δρόμο, αφήνει κάποιο κενό για να μπει αυτή η σπίθα που μας έλεγε. Μία άλλη σπίθα, έτσι να αλλάξει το κομμάτι του δικτύου που αντιπροσωπεύει ο καθένας μας και αυτή η πληροφορία περνάει μέσα σε όλο το δίκτυο, μέσα σε όλο αυτό το επίπεδο. Τώρα, όσον αφορά το φεύγει κάποιος και τι γίνεται με τις προβολές του εδώ, εφόσον καταρχάς οι προβολές είναι μέσα στο δίκτυο, παραμένουν μέσα στο δίκτυο για όσους θέλουν να τις υιοθετήσουν. Ο ίδιος δε, ή για τον καθένα μας, καθώς φεύγουμε από το ένα όνειρο και πάμε στο άλλο, δείτε το δίκτυο εδώ, αυτό που, το δίκτυο που λέγαμε πριν είναι αυτό. Περνάμε λοιπόν μέσα από αυτό και βγαίνουμε σε ένα άλλο δίκτυο, ένα άλλο όνειρο. Αυτό μπορεί να γίνεται, όσο χώρος υπάρχει μέσα μας, αυτό μπορεί να γίνεται. Η λεγεώνα που μας έλεγε πριν, η λεγεώνα των χρόνων. Η λεγεώνα των χρόνων. Είναι η λεγεώνα των αλλεπάλληλων ονείρων, θα λέγαμε. Μπορεί όμως να γίνει και, όπως μας λέει η άσκηση, κάτι άλλο, ανταυτού, να σταματήσει αυτή η λεγεώνα και να κερδίσουμε χιλιάδες χρόνια. Τι, δεν θα χάσουμε ζωή σε αυτό το κόσμο, δεν θα χάσουμε κάτι, θα χάσουμε μόνο τις ψευδαισθήσεις μας. Ναι, και να πήγαινε από όνειρο σε όνειρο. Αυτό θα συμβεί, αυτό είναι το κερδίζω χιλιάδες χρόνια. Αυτό πήγαινε μέσα σε αυτά τα όνειρα, ανάμεσα από τη μία χωάνη στην άλλη που βλέπαμε πριν από το ένα δίκτυο μέσα. Και τα οποία είναι απίστευτα περιορισμένα σε σχέση με αυτό που αληθινά είμαστε. Αν μπορούσατε έστω στιγμιαία να συλλάβετε αυτό που αληθινά είμαστε, θα ήσασταν συγκλονισμένοι και δακρυσμένοι από χαρά με μέτρα ανθρώπινα. Επιστρέφουμε λοιπόν με την καρδιά μας πιο ανοιχτή,
πιο πρόθυμο το νου μας, πιο πρόθυμο ολόκληρο τον εαυτό μας, να θυμηθεί τον εαυτό του που είναι καθαρή αγάπη. Είναι μια υπέροχη άσκηση αυτό το σημερινό μάθημα. Αγκαλιάστε το για να έχετε όσο γίνεται πιο κορυφαία εμπειρία. Και ζητήστε μέσα στον οδηγό, στον ορθό νου, θέλω να θυμηθώ την αγάπη του Θεού που είμαι. Θέλω να τη θυμηθώ. Κάντε το εγκάρδια και θα πάρετε απάντηση. Θα έχετε βίωμα. Επειδή δεν υπάρχει άλλη αγάπη από αυτήν. Καλημέρα. Χαίρετε.